Φίλους του καναλιού, πόλεμος του ύδατος, πόλεμος, αν θέλετε, της διόρυγας και όχι μόνο μίας. Πόλεμος για το νερό, πόλεμος για την ενέργεια, για τα σιτηρά, πόλεμος για την επικράτηση παγκοσμίως των πλοίων, των τάνκερς, των στρατών. Τίνος. Θα τα δούμε όλα σήμερα. Η εκπομπή θα είναι πάρα πολύ μεγάλη, θα πούμε πάρα πολλά στοιχεία τα οποία θα είναι αλληλένδυτα το ένα με το άλλο. Οπότε όσοι θέλετε να την καταλάβετε θα πρέπει όσο μπορείτε να την παρακολουθήσετε ολόκληρη, να μην χάσετε μεγάλο μέρος της εκπομπής για να μπορέσετε να συνδυάσετε τα κομματάκια του μοσαϊκού ώστε να συμπληρωθεί στο τέλος της εκπομπής ολόκληρη η εικόνα. Θα μιλήσουμε κυρίως για τρία πράγματα. Θα μείνουμε στο Παναμά, διότι εκεί είχαμε σήμερα μια ένοπλη επίθεση. Πώς συνδέεται αυτή η επίθεση με τη διόρυγα του Παναμά, πώς συνδέονται όλα αυτά με το Ισραήλ, γιατί ξαναγυρίζει πίσω το μπαλάκι. Όπως βλέπετε και στο χάρτη, τα πάντα είναι πλέον αλληλοσυνδεόμενα. Δεν ζούμε πλέον στην εποχή του ατομικισμού. Ξεχάστε αυτές τις εποχές οι οποίες ανήκουν στην εποχή του τροφοσυλλέκτη κυνηγού. Πλέον ζούμε σε εποχές οι οποίες είναι απείρως διασυνδεδεμένες μεταξύ τους και θα πρέπει οι άνθρωποι δυστυχώς ή ευτυχώς να μάθουμε όλοι να ζούμε με αυτές τις καταστάσεις. Δυστυχώς. Όσοι από εσάς έχετε κάνει ήδη εγγραφή, κάντε απλά like για να ξέρει ο αλγόριθμος τι βίντεο θέλετε να σας σμπρώχνει για να βλέπετε και φυσικά για να μπορέσουν πιο πολλοί άνθρωποι να δουν την εκπομπή και φυσικά να δείξετε εκτίμηση σε μένα. Και όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή, αν θέλετε την κάνετε αφού πρώτα ρίξετε μια ματιά στο περιεχόμενο του καναλιού μου. Χωρίς να πω περαιτέρω, πάμε να ξεκινήσουμε. Να σας διαβάσω λοιπόν για την είδηση της ημέρας και στη συνέχεια θα προχωρήσουμε σε μια εταιρεία η οποία είναι καναδικών συμφερόντων και πως αυτή η εταιρεία πολύ πιθανόν έστησε όλο το σημερινό σκηνικό και φυσικά πως όλα αυτά γυρίζουν πίσω στη διόρυγα του Παναμά και πως διακυβεύονται 3 εκατομμύρια, επαναλαμβάνω, 3 εκατομμύρια δολάρια. Πάμε. Νεκροί από σφαίρες πυροβόλου όπλου έπεσαν σήμερα. 2 διαδηλωτές στον Παναμά, οι οποίοι συμμετείχαν σε κινητοποίηση ενάντια στην παραχώρηση άδειας εκμετάλλευσης κοιτάσματος χάλκου στην καναδική εταιρεία FQM. Εν τω μεταξύ, πριν από λίγα λεπτά διάβασα ότι και τρίτο πρόσωπο, το οποίο είχε δεχτεί σφαίρα, δυστυχώς απεβίωσε και αυτό πριν από λίγο. Αυτή λοιπόν η εταιρεία, η FQM, να ξέρετε όλοι, εδρεύει στον Καναδά, στο Τορόντο και μιλάμε για εταιρεία δισεκατομμυρίων. Όταν κάνει αγορές άλλων εταιρείων ή όταν επενδύει σε ξένες χώρες, το νούμερο είναι πάντα εννιαψήφιο. 200, 300, 400, 700 εκατομμύρια. Οι δε εξαγορές μεγάλων ομιλών που κάνει έχουν ξεπεράσει πολλές φορές και το 1,5 δισεκατομμύριο. 1,5 δισεκατομμύριο. Όλα αυτά θα τα δούμε σε λιγάκι. Λοιπόν, οι θάνατοι των 2 διαδηλωτών ακολουθούν τις μαζικές πορείες οι οποίες γίνονται τώρα στον Παναμά, όπου χιλιάδες πολίτες τις τελευταίες εβδομάδες με την εναντίωση στη σύναψη σύμβασης με την εταιρεία First Quantum Minerals να έχει πάρει ευρύτερες διαστάσεις. Αυτό που σας έλεγα πριν από λίγο για την FQM. Συνεχίζουμε όμως. Η εισαγγελία του Παναμά ανέφερε στο X ότι συνέλαβε τον δράστη, ο οποίος, να ξέρετε, μέχρι στιγμής δεν έχει ταυτοποιηθεί, δεν έχουν δοθεί στοιχεία στο φως της δημοσιότητας. Εγώ έχω δει το βιντεάκι στο X, δεν θέλω να το παίξω, διότι έχει, όπως καταλαβαίνετε, μια πολύ έτσι άσχημη στιγμή, όπου ο τύπος βγάζει το όπλο και πυροβολάει. Γνώμη μου είναι πως κατά 99% πρόκειται για λευκό, γερμανό ή αμερικανό πράκτορα. Αποκλείεται αυτός ο άνθρωπος απλά να βαρέθηκε εκείνη τη στιγμή να περιμένει στην ουρά, διότι αυτή είναι η επίσημη εξήγηση η οποία έχει δοθεί, δεν το πιστεύω. Η επίσημη εξήγηση λοιπόν η οποία δόθηκε είναι ότι αυτός ο άνθρωπος περίμενε στην ουρά και καλά με το αυτοκίνητό του, κάποια στιγμή αγανάκτησε. Όλος τυχαίως βρέθηκε να έχει όπλο πάνω του, μάγκες, όλος τυχαίως. Βρέθηκε να έχει όπλο πάνω του, το είχε κάτω από το πουκάμισο, το βγάζει, στοχεύει και εκτελεί. Αν θέλετε τη δικιά μου τη γνώμη, κατά 99% αυτός ο άνθρωπος εκτέλεσε σχέδιο. Τώρα,
Πράκτορας. Τον είχαν και τον ανάγκασαν να το κάνει. Τον εκβίασαν. Φάνηκε τρομερά νηφάλιος όταν έκανε την πράξη. Όσοι θέλετε μπορείτε μόνοι σας να πάτε να δείτε το βίντεο. Φάνηκε τρομερά νηφάλιος στην εκτέλεση. Φάνηκε να είναι ήδη προαποφασισμένος να το κάνει. Αλλά κάτι που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, και θα το δείτε στο βίντεο, είναι ότι ο κόσμος δεν αντέδρασε με αυτήν την τρέλα, με αυτόν τον φόβο, με αυτήν την ταραχή που θα περίμενε να αντιδράσει κάποιος φυσιολογικός άνθρωπος. Το γιατί πραγματικά μέχρι στιγμής δεν μπορώ να το καταλάβω. Δικιά μου γνώμη είναι ότι αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, ο οποίος προφανώς το έκανε για να εκφοβήσει τους διαδηλωτές, τους Παναμέζους, από το να συνεχίσουν τις διαδηλώσεις τους, διότι εντάξει, δεν έφαγε έναν, έφαγε 3 άτομα. Έγινε ξεκάθαρα για να φοβηθούν αυτοί οι άνθρωποι να μην κατεβαίνουν στους δρόμους και φυσικά να παραχωρηθεί κανονικά η λειτουργία της FQM με τα ορυχεία χαλκού. Σε λίγο θα σας πω τι περιουσία έχουν, για να καταλάβετε ότι μιλάμε για χρήμα, έτσι. Χρήμα. Λοιπόν, η νέα σύμβαση συμφωνήθηκε στις 20 Οκτωβρίου, πριν δηλαδή από λίγες ημέρες, έγινε νόμος του κράτους του Παναμά με την υπαριθμόν 1100 διάταξη του νόμου 406 της κυβέρνησης του Παναμά και επιτρέπει στην μεταλλευτική εταιρεία FQM να λειτουργεί στον Παναμά για 20 χρόνια, της δίνει επιλογή άλλα 20 χρόνια με αντάλλαγμα ετήσια έσοδα 375 εκατομμύρια δολάρια για το κράτος της Κεντρικής Αμερικής. Τώρα, αντικειμενικά, αν με ρωτήσεις, είναι λίγα τα λεφτά? Στη Ζάμπια που έχουν συνάψει παρόμοια συμβόλαια, όπου Ζάμπια πολύ πιο φτωχή, χωρίς διόρυγα, χωρίς λιμάνι, χωρίς τίποτα να είναι τόσο σοβαρό όσο είναι στην διόρυγα του Παναμά, πήρανε νομίζω κάποια στιγμή, αν θυμάμαι καλά, 175 με 200 εκατομμύρια. Οπότε σου λένε τώρα οι Παναμέζοι, αν είχαν δώσει αυτοί τόσα λίγα λεφτά, τόσα πολλά λεφτά στη Ζάμπια, σε εμάς θα παραχωρήσουν μόνο, που εμείς είμαστε Παναμάς, θα παραχωρήσουν μόνο 375 εκατομμύρια και θα το κάνουν 20 συν 20. Τι λέτε ρε εσείς? Είναι πάρα πολύ λίγα τα λεφτά εν ολίγης και πάρα πολλά τα κέρδη για την εταιρεία η οποία ονομάζεται FQM. Εντάξει. Τώρα, η κυβέρνηση ισχυρίζεται και καλά ότι η νέα σύμβαση εξασφάλισε καλύτερους όρους για το δημόσιο από την προηγούμενη. Ωστόσο φυσικά οι χιλιάδες πολίτες που διαδηλώνουν στους δρόμους κάθε άλλο παρά συμφωνούν. Αυτή είναι και η δικιά μου γνώμη. Και πριν λίγο διάβασα ότι καθημερινά όσο συνεχίζονται αυτές οι διαδηλώσεις, μιλάμε για διαφυγόντα κέρδη 80 εκατομμυρίων ευρώ, τόσο για τον Παναμά όσο και για τις ξένες εταιρείες. Εδώ ακριβώς είναι που μπαίνει στο παιχνίδι το ζήτημα της διόρυγας. Και θα το δούμε σε λιγάκι, αφού πρώτα μιλήσουμε για αυτήν την εταιρεία, την FQM, η οποία συνδέεται πολύ πιθανόν με αυτό που έγινε, εντάξει, με την επίθεση. Θα πάμε στη συνέχεια να δούμε πως όλα αυτά μάλλον πυροδότησαν την εισβολή που έκαναν οι Ισραηλινοί στη Γάζα, γιατί μάλλον αναγκάστηκαν να προχωρήσουν πιο γρήγορα τα σχέδιά τους από ό,τι περίμεναν, γιατί θα το καταλάβετε μόλις θα έχω ολοκληρώσει το δεύτερο μέρος της σημερινής εκπομπής, το οποίο ξεκινάει τώρα και είναι η First Quantum Minerals. Αυτή λοιπόν η εταιρεία είναι μια εταιρεία εξόρυξης και μετάλλων με έδρα τον Καναδά, απασχολεί 20.000 άτομα, το κύριο προϊόν της είναι ο χαλκός και αντιπροσωπεύει μόνο ο χαλκός, προσέξτε, μόνο ο χαλκός αντιπροσωπεύει το 80% των εσόδων που έχει από το 2016. Το 80% έχει επιπλέον ορυχεία και έργα στην Αφρική, την Αυστραλία, τη Φινλανδία, την Ισπανία, την Τουρκία, την Λατινική Αμερική. Το 22 έβγαλε 775.859 τόνους χαλκού, 21.529 τόνους νικέλιο, 283.226 ουγγιές χρυσού, και ο χαλκός έτσι ήταν υπεύθυνος για το 86% των εσόδων της εταιρείας, ο χρυσός για το 5% και το νικέλιο για το 6%. Και μέχρι στιγμής που μιλάμε τώρα,
Αυτή η εταιρεία, η First Quantum, έχει υποεκμετάλλευση 7 ή 8 ορυχεία. Έχει ένα στη Ζάμπια. Κύριο προϊόν χαλκός. Υποπροϊόν χρυσός. Άνοιξε το 2005. Πάμε μετά. Μαυριτανία. Κύριο προϊόν χαλκός. Πάλι δεύτερο προϊόν χρυσός. Άνοιξε το 2006. Τρίτο. Ζάμπια. Όπως βλέπετε έχουν δύο στη Ζάμπια. Solwezi και Sentinel. Άνοιξε το 2016. Τέταρτο. Ορυχείο Τσαγελή στην Τουρκία. Βγάζουν χαλκό ψευδάργυρο και ξεκίνησαν την παραγωγή το 1994. Πέμπτο ορυχείο, Las Cruces, ορυχείο χαλκού στην επαρχία της Σεβίλης, στην Ισπανία. Έκτο, το Püssehelmi, αν το διαβάζω σωστά, Püssehelmi, το οποίο βρίσκεται στη Φινλανδία, χαλκού ψευδαργύρου. Το έβδομο είναι ορυχείο Κόμπρε στον Παναμά, ορυχείο χαλκού. Είναι αυτό το οποίο πολύ πιθανόν συζητάμε τώρα. Και το 8ο, Ravensthorpe Nickel Mine, το οποίο βρίσκεται στην Δυτική Αυστραλία και άνοιξε το Δεκέμβριο του 2011 και ολοκληρώθηκε το 2017. Τώρα, αν θέλετε να μάθετε πώς όλα αυτά συνδέονται με αυτό που ζούμε σήμερα, πάμε να δούμε για ποιο λόγο καίγεται και αυτή η εταιρεία, η FQM, και όλες οι υπόλοιπες εταιρείες, για ποιο λόγο καίγονται. Σώνει και καλά να μην απεργήσουν οι Παναμοί, αλλά και να συνεχιστεί κανονικά η λειτουργία της διόρυγας του Παναμά, η οποία έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα, και εδώ ακριβώς βρίσκεται το ζουμί της σημερινής εκπομπής, διότι αν έχει πρόβλημα η διόρυγα του Παναμά, θα έχουν πρόβλημα και όλες οι υπόλοιπες. Πώς? Θα το δούμε αμέσως τώρα. Υπενθυμίζω σε όσους έχετε συνδεθεί τώρα να κάνετε φυσικά στο κανάλι εγγραφή και όλοι οι υπόλοιποι να κάνετε like στη σημερινή εκπομπή. Πάμε να δούμε τώρα για ποιο λόγο η διόρυγα του Παναμά είναι ίσως το σημαντικότερο πράγμα αυτή τη στιγμή στον κόσμο και πώς επηρεάζει όλες τις οικονομίες και όλους τους πολέμους και για ποιο λόγο τελικά συμβαίνουν όλα αυτά που βλέπουμε τριγύρω μας. Ταπεινή μου γνώμη. Σήμερα η διόρυγα του Παναμά συνδέει, ακούστε, 2.000 λιμάνια, το νούμερο είναι τεράστιο, σε 170 χώρες, σύμφωνα με την αρχή της διόρυγας του Παναμά. 2.000 λιμάνια, 170 χώρες. Προσέξτε όμως τώρα το εξής. Οι κορυφαίες χώρες καταγωγής και προορισμού είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Κίνα και η Ιαπωνία. Να τις ξαναπούμε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, Κίνα και η Ιαπωνία. Όπως έχετε καταλάβει, οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν καίγονται άδικα είτε για το Ben Gurion κανάλ, το οποίο θέλουν να φτιαχτεί στο Ισραήλ, και κατά πάσα πιθανότητα, στη Γάζα βασικά, και κατά πάσα πιθανότητα, αν δεν γίνει αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο έργο, όχι απίθανο, όχι ακατόρθωτο, δύσκολο, ποιος μας λέει εμάς, όντας, αφού θα έχουν διώξει εντελώς από εκεί τους Παλαιστίνιους, θα έχουν μεγαλώσει τα εδάφη, να φέρουν κι άλλους επίκους, γιατί αυτό κάνουν. Χρηματοδοτούν νέους επίκους, παιδιά, αυτό είναι αλήθεια. Χρηματοδοτούν συνεχώς νέους επίκους, οι οποίοι φτάνουν στην περιοχή. Άρα τι κάνουν? Προσπαθούν με κάθε τρόπο να αυξήσουν τον πληθυσμό. Όταν λοιπόν θα έχει αυξηθεί όλο αυτό το κράτος εκεί πέρα, βασικά για μένα είναι παρακράτος. Λοιπόν, όταν θα έχει αυξηθεί όλο αυτό σε μέγεθος, σε δύναμη, σε στρατό, ποιος μου λέει εμένα ότι αύριο μεθαύριο δεν θα επιχειρήσουν να πάρουν και τη διόρυγα του Σουέζ, την οποία ελέγχουν τώρα οι Ισραηλινοί? Διόλου παράξενο, διόλου περίεργο και πάλι διόλου ακατόρθωτο. Αν δεν προσπαθήσουν και δοκιμάσουν να φτιάξουν, όπως έλεγα πριν, το Ben Gurion κανάλ, το οποίο, όπως ξέρουμε όλοι, βρίσκεται στα σκαριά για να φτιαχτεί ήδη από τη δεκαετία του 70 σαν σχέδιο. Είναι τρομερό. Οι σιωνιστές είχαν δημιουργήσει σχέδιο ίσως και από το 70, ίσως και από το 60. Είναι τόσο πίσω πηγαίνει η δημιουργία του σχεδίου για δεύτερο κανάλι, Ισραηλινό κανάλι, το οποίο φυσικά θα ρημάξει εντελώς τη διόρυγα του Σουέζ.
Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Πάμε τώρα να δούμε στα δικά μας. Διόρυγα του Παναμά. Για ποιο λόγο λοιπόν είναι τόσο σημαντικό όλο αυτό και για ποιο λόγο τώρα οι Ισραηλινοί και οι Σιωνιστές, γνώμη μου, έχουν επισπεύσει τον πόλεμο. Το 22 ολοκληρώθηκαν πάνω από 14.000 διελεύσεις μέσω του καναλιού από πλοία που μετέφεραν περισσότερους από πόσους 291 εκατομμύρια τόνους φορτίου μεγάλου μήκους. Τους τελευταίους μήνες ωστόσο, και εδώ ακριβώς είναι που μπαίνουμε τώρα στο ζουμί της σημερινής εκπομπής, τους τελευταίους μήνες ωστόσο η κυκλοφορία μέσω του καναλιού, διαβάζω άρθρο της ναυτεμπορικής, έχει επιβραδυνθεί αισθητά λόγω της παρατεταμένης ξηρασίας που έχει μειώσει την ποσότητα του διαθέσιμου νερού που χρησιμοποιείται και είναι αναγκαία. Το νερό αντλείται από τις κοντινές λίμνες. Ωραία μέχρι στιγμής. Είναι βατά και κατανοητά όλα αυτά. Υπάρχει πρόβλημα ξηρασίας στον Παναμά και αυτό δημιουργεί δυσκολίες. Πάμε παρακάτω. Η ACP σε πρόσφατη ανακοίνωσή της προειδοποίησε ότι η συνεχιζόμενη ξηρασία θέτει πρωτοφανείς προκλήσεις και δεν έχει ιστορικό προηγούμενο. Άλλος ένας λόγος λοιπόν, άλλος ένας λόγος να επισπεύσουν με κάθε τρόπο είτε το κανάλι Ben Gurion που θέλουν να φτιάξουν, είτε να έχουν στην κατοχή τους με τον οποιονδήποτε τρόπο και τη διόρυγα του Σουέζ. Γιατί όπως θα δούμε σε λιγάκι παίζονται ό,τι είπα και στην αρχή, 3 εκατομμύρια. 3 εκατομμύρια. Δεν παίζονται απλά δις. Μόλις μία εταιρεία, προσέξτε, μόλις μία εταιρεία, η FQM, την οποία έδειχνα πριν από λίγο, αν κατά μέσο όρο αυτή η εταιρεία χάνει 1 εκατομμύριο ευρώ, ακόμα και 10 εκατομμύρια ευρώ, αν βάλουμε 10.000 εταιρείες και παραπάνω κιόλας που έχουν κέρδη από τη διόρυγα του Παναμά, για κάντε λίγο τον πολλαπλασιασμό, μιλάμε για 3 εκατομμύρια κέρδη κάθε χρόνο για όλες τις εταιρείες. Αυτό ουσιαστικά σημαίνει ότι όποιος τα ελέγχει όλα αυτά θα είναι και ο νούμερο 1 στον πλανήτη πάνω. Πάμε παρακάτω. Οι ουρές στη διόρυγα του Παναμά είναι τεράστιες, με τουλάχιστον 200 πλοία να βρίσκονται σε αναμονή καθημερινά. Κανονικά υπάρχουν έως και 90 πλοία που περιμένουν να μπουν στο κανάλι. Πλέον έχουν γίνει, επαναλαμβάνω, 200. Πολλές ιδιωτικές ναυτιλιακές εταιρείες φέρεται να έχουν εφαρμόσει πρόσθετες χρεώσεις για πελάτες που μεταφέρουν εμπορεύματα μέσω της διόρυγας, ενώ πριν λίγο διάβαζα ότι αν πας και τα στάξεις, γύρω στα 2 εκατομμύρια πρέπει να είναι τα φράγκα. 2 εκατομμύρια. 2 εκατομμύρια. Παίρνεις pole position. Πας μπροστά. Προωθείσαι. Τρομερό. Μιλάμε για τρελά νούμερα, παιδιά. Τρελά νούμερα, τρελούς αριθμούς. 2,5 εκατομμύρια, έτσι. Μόνο για να πάρουν τι? Για να πάρουν πιο γρήγορα σειρά. Είναι απίστευτο. Λοιπόν, και συνεχίζει το άρθρο. Η ACP έχει περιορίσει τον αριθμό των πλοίων που διέρχονται, ενώ περιορισμοί τέθηκαν και στο βάθος των πλοίων, περιορίζοντας την ποσότητα του φορτίου που μπορούν να χωρέσουν. Έχει εφαρμόσει μέτρα εξοικονόμησης νερού από την αρχή του έτους και έχει απασχολήσει ειδικούς του Σώματος Μηχανικών του Στρατού των ΗΠΑ, ποιον άλλον, για την ανάπτυξη μακροπρόθεσμων λύσεων. Η κρίση ξηρασίας στη διόρυγα του Παναμά υπογραμμίζει τον ολοένα και πιο διασπαστικό αντίκτυπο που έχει η κλιματική κρίση στις παγκόσμιες αλυσίδες εφοδιασμού. Δεν ξέρω αν μπορώ να πω κλιματική κρίση ή κλιματική αλλαγή. Όταν λέω κλιματική αλλαγή, τι εννοώ όμως? Ότι μία περιοχή επηρεάζεται θετικά και δυστυχώς μία άλλη αρνητικά. Αυτό έχει να κάνει με τα ύδατα, με τα σύννεφα, έχει να κάνει με τα νερά, με τη στάθμη της θάλασσας. Όλα αυτά επηρεάζουν τη γη, τη γονιμότητα και φυσικά υπάρχουν και οι πιέσεις που δημιουργούνται παγκοσμίως και όλα αυτά αλλάζουν κάθε χρόνο. Με αποτέλεσμα
όπως καταλαβαίνουμε πλέον, τα πράγματα σε μια χώρα να μην είναι τα ίδια που ήθιστε να είναι πριν 20 χρόνια. Και το βιώνει ο Παναμάς στο πετσί του. Με αποτέλεσμα τα επόμενα χρόνια, όχι τώρα, ακόμα αντέχουν. Αλλά τα επόμενα χρόνια να δημιουργηθούν πολύ πολύ σοβαρά προβλήματα. Συνεχίζουμε. Η κλιματική αλλαγή στεγνώνει τις λίμνες πιο γρήγορα από όσο νόμιζαν οι επιστήμονες, συνεχίζει το άρθρο. Δείτε λίγο κι αυτό. Ο Παναμάς θεωρείται συνήθως ως μία από τις πιο υγρές χώρες του κόσμου, με μία περίοδο βροχών από τον Μάιο μέχρι τα τέλη Δεκεμβρίου. Το καλοκαίρι αυτό η θόλη θερμότητας υψηλής πίεσης, μην με ρωτήσετε, δεν ξέρω τι είναι, μιλήστε με ένα φυσικό, που έχουν επικεντρωθεί σε μεγάλο μέρος της Καραϊβικής και της Κεντρικής Αμερικής, μειώνοντας τις πιθανότητες βροχοπτώσεων και παρέχοντας έντονη ζέστη. Ουσιαστικά αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι μεταφέρθηκαν, αυτό που έλεγα πριν, μεταφέρθηκαν οι βροχές στην Καραϊβική και την Κεντρική Αμερική και αυξήθηκε η έντονη ζέστη στο Παναμά. Το Μεξικό και άλλες χώρες της περιοχής αντιμετωπίζουν επίσης εκτεταμένη ξηρασία. Αυτό που έλεγα πριν από λίγα δευτερόλεπτα, ότι κάποιες χώρες βγαίνουν κερδισμένες από αυτό, κάποιες άλλες δυστυχώς θα χάσουν. Τώρα, αν υπάρχει γεωμηχανική πίσω από όλο αυτό που συμβαίνει, το αφήνω πάνω σας. Εγώ πιστεύω ότι ως ένα βαθμό κάτι παίζεται. Συνεχίζουμε. Η λίμνη Αλαχουέλα του Παναμά, η οποία είναι, προσέξτε, μία από τις κύριες πηγές νερού για το κανάλι του Παναμά, βρέθηκε να είναι στο χαμηλότερο επίπεδο των τελευταίων ετών τον Απρίλιο. Τυχαίο. Εκτός από τη μικρότερη αναπλήρωση των λιμνών που τροφοδοτούν τη διόρυγα του Παναμά από τα δάση, οι ζεστές και ξηρές συνθήκες οδηγούν σε ψηλότερες θερμοκρασίες νερού και αυξημένη εξάτμιση έτσι του νερού. Αυτό σημαίνει ακόμη λιγότερο διαθέσιμο νερό στις λίμνες και χαμηλότερα νερά στο ίδιο το κανάλι του Παναμά. Οι καθυστερήσεις στον Παναμά ενδεχομένως, λένε κάποιοι αρμόδιοι, να μην είχαν προκαλέσει τόση ανησυχία αν δεν έρχονταν σε μια εποχή όπου υπάρχει μεγάλο πρόβλημα στην παγκόσμια εφοδιαστική αλυσίδα, ιδίως μετά από την πανδημία και φυσικά την ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, που όπως ξέρουμε όλοι, είτε μας αρέσει είτε όχι, έχει επηρεάσει αρνητικά και τον πληθωρισμό και τις οικονομίες και φυσικά και το εμπόριο, καθώς έχουν αλλάξει εντελώς πλέον οι παγκόσμιες ισορροπίες. Τίποτα δεν είναι όπως ήταν δυστυχώς το 2015. Τίποτα. Γι' αυτό δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι οι μεγάλες δυνάμεις προσπαθούν όλες να εξασφαλίσουν συγκεκριμένα σημεία, όπως είναι η Αρκτική, που τη στοχεύουν οι Ρώσοι, διότι πλέον έχουν πάρει γραμμή ότι άπαξ και αρχίσουν και λιώνουν οι πάγοι, εκεί θα γίνει χαμός από γεωτρήσεις, χαμός από υδρογονάνθρακες. Παντού στοχεύουν στις διόρυγες, ακόμα και το στενό του Ορμούζ, και οπουδήποτε περνάνε δεξαμενόπλια επηρεάζεται η παγκόσμια οικονομία, και αυτό ακριβώς είναι που συμβαίνει αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα στον Παναμά, ο οποίος έχει τεράστιο πρόβλημα με την υδροδότηση και των πόλεων του, αλλά και με τη διόρυγα, και τα επόμενα χρόνια κανείς δεν ξέρει τι μέλη γενέστε. Κανείς δεν ξέρει αν αυτό που συμβαίνει σήμερα, η παρατεταμένη ξηρασία στον Παναμά, αν τελικά θα οδηγήσει σε πολύ χαμηλή στάθμη νερών, και αν τα δεξαμενόπλια τελικά δεν μπορούν να πηγαίνουν εκεί. Και τώρα είναι η δική μου ερώτηση. Κορύφωση της εκπομπής. Αν δεν μπορούν να πηγαίνουν τα πλοία από τον Παναμά, που τον βλέπετε αυτή τη στιγμή στη μέση, έτσι,
τι θα γίνει? Μιλάμε για απώλειες 3 εκατομμυρίων μέσα σε έναν χρόνο για τις εταιρείες. Δηλαδή τα νούμερα είναι τεράστια. Τα νούμερα είναι τεράστια. Δεν ξέρω αν μπορείτε να εμπεδώσετε το τι έχει να γίνει. Η δικιά μου γνώμη είναι ότι θα δούμε πολύ μεγάλες αλλαγές. Αυτό φυσικά που φοβούνται περισσότερο στην κυβέρνηση του Παναμά είναι αν δεν αρχίσει το πράγμα να βελτιώνεται και γίνει χειρότερο, τι θα μπορέσουν να κάνουν για να λύσουν αυτό το πρόβλημα. Δεν ξέρω. Αυτή είναι η δική μου η απάντηση. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Δεν μπορώ να έχω σε όλα απάντηση. Αυτό που ξέρω σίγουρα όμως είναι ότι όλες αυτές οι εταιρείες που ανέφερα στην αρχή της εκπομπής, οι οποίες ξέρουμε όλοι, έξυπνοι είσαστε, δεν είστε χαζοί άνθρωποι, ξέρουμε όλοι τίνος συμφέροντα εξυπηρετούν. Μιλάμε για τις μεγάλες υπερδυνάμεις. Ωραία. Τι θα κάνουν μετά όλοι αυτοί? Πού θα στραφούν? Πώς θα μπορέσουν να τα βγάλουν πέρα? Θα κάνουν τον γύρο της Νοτιού Αμερικής? Θα κάνουνε. Θα σκίσουν στα δύο το Μεξικό? Ποια χώρα? Τη Γουατεμάλα? Την Ονδούρα? Ποιες χώρες είναι εκεί? Κώστα Ρίκα? Τι έχει? Είναι πανεύκολο από τον Παναμά να κάνεις ταξίδια παντού. Προς Ασία, έτσι, προς Αυστραλία, προς Ευρώπη, Βόρεια Αμερική, Νότια Αμερική, Αφρική εννοείται, Νέα Ζηλανδία εννοείται, Ιαπωνία, Κίνα. Τώρα όλα αυτά θα πρέπει να παρακαμφθούν. Με ποιον τρόπο? Εδώ σας θέλω. Αυτό ακριβώς είναι και το δύσκολο. Και όπως είπα και πριν, αυτές όλες οι μεγάλες εταιρείες, οι οποίες ανήκουν, ξέρετε, σε συγκεκριμένες ομάδες, που τώρα δεν είναι της σημερινής εκπομπής, θα το πούμε σε άλλη εκπομπή, αυτοί όλοι τώρα βλέπουν χασούρα. Εκεί θέλω εγώ να εστιάσω. Βλέπουν χασούρα. Και δεν μιλάμε τώρα για αυτούς. Ψιλοδεκάρες. Μιλάμε για δισεκατομμύρια. Που αυτήν τη στιγμή που μιλάμε τώρα πετάγονται στον αέρα. Άρα έχουν δύο προβλήματα. Ένα είναι ότι η διόρυγα του Σουέζ ανήκει στην Αίγυπτο και το άλλο είναι ότι οι Παναμέζοι και μπλοκάρουν με διαδηλώσεις τη διόρυγα του Παναμά και ότι η διόρυγα του Παναμά έχει πρόβλημα πλέον υδροδότησης. Οπότε τι θα κάνουν όλοι αυτοί στο μέλλον? Περιμένω να μου γράψετε εσείς απάντηση κάτω στα σχόλια. Εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε, να σας προβλημάτισε, να έβαλε το μυαλό σας να δουλέψει, διότι όπως γράφει και κάτω το γράφημα, 1920 λιμάνια, 170 χώρες, 180 εμπορικοί δρόμοι που εξυπηρετεί μόνο ο Παναμάς. Φανταστείτε το αυτό, Μια χώρα υπερδύναμη. Αυτά είχα να σας πω. Εύχομαι, όπως σας είπα και πριν, η εκπομπή να σας άρεσε και θα περιμένω να διαβάσω αυτή τη φορά περισσότερο από κάθε άλλη φορά τα σχόλιά σας. Να είστε όλοι καλά, από μένα ένα όμορφο βράδυ. Καληνύχτα.